θα ξεκινήσουμε με τον τρίτο Πανελλήνιο Διαγωνισμό Ρομποτικής που διοργανώθηκε από τον Οργανισμό Εκπαιδευτικής Ρομποτικής και Επιστήμης. Στο διαγωνισμό συμμετείχαν 80 ομάδες μαθητών από όλη την Ελλάδα. Πάμε στο ρεπορτάζ της Γλύκας για να μάθουμε περισσότερα και να δούμε τα ρομπότ που έφτιαξαν τα παιδιά. Δεκάδες μαθητές από όλη την Ελλάδα έδωσαν δυναμικό παρόν στον τρίτο Πανελλήνιο Διαγωνισμό Ρομποτικής. Ήρθαμε από Ρόδο! Εμείς από Φλόρινα! Πολύ ωραίο μέρος. Από τη Μυτιλήνη, τρίτο λύκειο. Πολύ ωραίο κόσμο. Ήρθαμε από την ΚΟ. Στη Φλόρινα. Τα παιδιά είναι από την Κρήτη και θα μας πούνε από ποιο μέρος της Κρήτης είναι και τι δουλειά έχουν εδώ στην Αθήνα. Λοιπόν, είμαστε από Σιτία Κρήτης. Σας καλούμε να απολαύσετε, να θαυμάσετε, να εντυπωσιαστείτε και να διαπιστώσετε ότι το επίπεδο των μαθητών της χώρας μας τεχνολογικά είναι ιδιαίτερα υψηλό. Στο μάθημα της πληροφορικής μας ξεκίνησε ο καθηγητής μας και μας είπε να κάνουμε αυτό το ρομποτάκι και εν τέλει πρέπει να έρθουμε στο διαγωνισμό. Δίπλα μου έχω την πιο φανατική ρομποτικάριο της χώρας μας. Είχε λάβει μέρος και στην πρώτη Ολυμπιάδα Ρομποτικής στην Κορέα. Γνωρίσαμε παιδιά από άλλες χώρες που έχουν τη ρομποτική στο πρόγραμμά τους, ενταγμένοι από το σχολείο ακόμα, και ανταλλάξαμε τις εμπειρίες μας. Εδώ και 3 χρόνια ασχολούμαστε με την εκπαιδευτική ρομποτική. Εντάξαμε το πρόγραμμα της εκπαιδευτικής ρομποτικής στο μάθημα της τεχνολογίας στο γυμνάσιο, στην επαγγελματική εκπαίδευση και στο μάθημα της πληροφορικής στο Λύκειο. Οι μαθητές του Δημοτικού ακολούθησαν τα βήματα του Θησέα από την ελληνική μυθολογία. Είμαστε από το πρώτο Δημοτικό Σχολείο Πλησίων. Είμαστε από το δεύτερο Δημοτικό Σχολείο Αλήμου. Ήρθαμε να παρουσιάσουμε το ρομπότ που φτιάξαμε όλη τη χρονιά. Είμαστε η ομάδα Brainstorm. Η δοκιμασία μας είναι να φτιάξουμε ένα ρομπότ ώστε να έχει αισθητήρες που να βλέπουν με υπέρηχους για το ποια μεριά θα βγει, επειδή είναι ένας λαβύρινθος. Όταν τον διασκήσει πρέπει να μαζέψει 3 μπάλες. Σκοπεύουμε να φτιάξουμε ένα απλό ρομπότ, αρκετά μικρό ώστε να μην χτυπάει στους τοίχους. Δεν έχουμε άγχος, είμαστε αρκετά καλοί, έχουμε προετοιμάσει το πρόγραμμα και το ρομπότ και ανυπομονούμε να το κατασκευάσουμε. Το ρομπότ είναι μια συσκευή. Είναι... Άλλοτε μας βοηθάει. Δεν μπορώ να το περιγράψω. Ήρθαμε να διασκεδάσουμε, να προσπαθήσουμε να πάρουμε την καλύτερη θέση που μπορούμε. Το ρομπότ θα έχει ένα μπάμπερ, που αυτό εδώ που θα, όταν στουκάρισε κάπου, να πηγαίνει πίσω και να προχωράει ξανά. Εύχομαι να νικήσουμε. Η καλύτερη ομάδα πάει στον παγκόσμιο διαγωνισμό που είναι στο Αμπουντάμπι. Οι μαθητές του γυμνασίου έφτιαξαν ρομπότ με αποστολή να τα μετακινήσουν σε επικίνδυνα σκαλοπάτια. Κατασκευάζουμε ένα ρομπότ το οποίο θα ανέβει μια σκάλα κρατώντας ένα αυγό, το οποίο να είναι καλυμμένο μόνο το μισό αυγό. Ο σκοπός αυτό που κατασκευάζω είναι για να προχωράει το ρομπότ, ώστε έτσι να κρατάει και γερά το αυγό το πάνω μέρος. Στην υπηρεσία του περιβάλλοντος οι μαθητές του Λυκείου. Τα ρομπότ έπρεπε να αναγνωρίσουν υλικά από γυαλί, χαρτί και αλουμίνιο για να τα μεταφέρουν στο εργοστάσιο ανακύκλωσης. Το ρομπότ πρέπει να ξεκινήσει από την αρχή, να κατέβει στο τέρμα, να πάρει κάποια κυβάκια και να τα βάλει στη σωστή θέση. Όλοι οι μαθητές εργάζονταν πυρετοδός όλη τη χρονιά για να φτιάξουν ρομπότ στην υπηρεσία του ανθρώπου γενικότερα. Πάρα πολύ καλή δουλειά όλων των μαθητών που συμμετείχαν στο διαγωνισμό. Μεγάλοι νικητές αναδείχθηκαν τελικά το δεύτερο δημοτικό σχολείο από το Αμίντεο του νομού Φλωρίνης, η ομάδα Robozer 2 από την Αθήνα και η BitBot από την Πτολεμαΐδα που βρίσκεται στο νομό Κοζάνης.